γράφω πια από το εξωτερικό. Τον Φεβρουάριο του 2019 διαγνώστηκα με μεταστατικό καρκίνο παχαίου ενδέρου σε ηλικία 39 ετών. Η πρόγνωση εξαιρετικά κακή. Είχε ήδη πάει στο ύπαρ με μια τεράστια αιστεία που είχε διηθήσει υπατική φλέβα. Επίσης ο καρκίνος μου είχε μεταλλάξεις που τον έκαναν ανίκητο στη χημειοθεραπεία. Βρισκόμουν πολύ μακριά σας. Μια μέρα προσευχόμουν πολύ έντονα και ζητούσα από το Θεό ένα σημάδι, μία βοήθεια. Τότε βρήκα εσάς από το διαδίκτυο. Ξαφνικά έβαλα στόχο να έρθω. Όντως με τεράστιους κόπους ήρθα τον Μάιο εν μέσω καραντίνας με σκοπό να χειρουργηθώ, έχοντας ήδη λίγες ελπίδες. Ξαφνικά συνάντησα τον πατέρα Δημήτριο στα σκαλιά, έκλαιγα και του είπα «Είμαι άρρωστη». Δεν του είπα καμιά λεπτομέρεια. Με έπιασε αρκετά δευτερόλεπτα και έκλεισε τα μάτια του. Όταν τα ξανά άνοιξε μου είπε να μη φοβάμαι πια. Με οδήγησε στο παρεκκλήσι του Αγίου Ιδα του Θαδαίου και μου είπε να αρχίσω την προσευχή μου σε εκείνον. Μέσα σε πολύ λίγες μέρες έκαναν εξετάσεις. Οι καρκινικείς δείκτες έπεσαν κατακόρυφα. Χειρουργήθηκα και σήμερα είμαι καθαρή. Από μεταστατικό καρκίνο. Ο Πατέρας είναι η ελπίδα και το δώρο. Είναι κάτι που δεν μπορώ να περιγράψω. Μου έδωσε όχι μόνο το σώμα, αλλά και την ψυχή. Δεν έχω λόγια να τον ευχαριστήσω. Σας επισυνάπτω όλες τις ιατρικές μου εξετάσεις πριν και μετά. Να σας ευλογεί ο Θεός και να σας δώσει όλα τα καλά. Περιμένω να γυρίσω από το Αμπουντάμπι πάλι κοντά σας. Δια του λόγου του αληθές, για να μην υπάρχει Πάτερ Κωνσταντίνε, όποιος θέλει μπορεί πάντοτε να τα ζητάει. Είναι όλες οι ιατρικές εξετάσεις πριν και μετά. Ποτέ δεν θα πω κάτι για να εκθέσω τον Τίμιο Σταυρό. Ποτέ. Το γνωρίζεις αυτό, Όλες οι ιατρικές είναι παντού. Μαζί με τις υπογραφές, αυτά που υπάρχουν, ό,τι υπάρχουν. Ένα φοβερό θαύμα έκανε ο Τίμιος Σταυρός κάτω στα Χανιά, στην Κρήτη. Πολλά θαύματα έκανε, τώρα που κατέβηκα κάτω. Κατέβηκα μόνος μου όμως, με τον Τίμιο Σταυρό. Αλλά έμεινα μόνος μου πάλι, με τον Τίμιο Σταυρό.